Όπως είπαμε στην αρχή, κατέθεσε υπόμνημα ο πρόεδρος της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Ενώσεων Υπαλλήλων Πυροσβεστικού Σώματος, ο κύριος Λαβράνος Νίκος. Κύριε Πρόεδρε της Επιτροπής, αξιότιμοι κύριοι Υφυπουργοί και βουλευτές κατά την προσήκουσα τάξη, αγαπητοί εισηγητές, σας ευχαριστώ για ακόμη μία φορά για την πρόσκλησή σας προς την Πανελλήνια Ομοσπονδία Ενώσεων Υπαλλήλων Πυροσβεστικού Σώματος, ώστε όσο πιο αντιπροσωπευτικός συνδικαλιστικός φορέας των εργαζομένων στο πυροσβεστικό σώμα να καταθέσουμε τις απόψεις μας επί του παρόντος σχεδίου νόμου. Η Ομοσπονδία μας, μετά την πρόσφατη ολοκλήρωση της δημόσιας ηλεκτρονικής διαβούλευσης και έπειτα από ενδελεχή μελέτη και επεξεργασία του σχεδίου νόμου του Υπουργείου Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών, κατέληξε σε ένα σύνολο προτάσεων παύλα παρατηρήσεων επί των άρθρων του σχεδίου νόμου. Με επίσημες τοποθετήσεις, άλλωστε, έχουμε αποφανθεί για το θετικό οικονομικό πρόσημο του νομοσχεδίου και την αδιαφυσβήτητη πρόθεση της κυβέρνησης να ενισχύσει το εισόδημα των εστόλων, διαπιστώνοντας όμως ταυτόχρονα και την ύπαρξη κάποιων στρεβλώσεων και αναντιστοιχειών που χρήζουν, πιστεύουμε, άμεσης παρέμβασης από το οικονομικό επιτελείο της κυβέρνησης και χωρίς να επιφέρουν, κατά την ταπεινή μας άποψη, κάποιο μεγάλο δημοσιοοικονομικό κόστος. Ειδικότερα, επισημαίνουμε ότι οι αυξήσεις των στελεχών της κατηγορίας Β, όπου και εμπίπτει ο μεγαλύτερος όγκος των υπηρετούντων στο πυροσβεστικό σώμα, δεν ανταποδίδουν πλην ελαχίστων περιπτώσεων την προσφορά και το αξιόμαχο των συναδέλφων μας στη σκληρή εργασιακή καθημερινότητά τους. Συγκεκριμένα, παρατηρείται μεγάλη και μη δικαιολογημένη απόκλιση σε σχέση με το υφιστάμενο μισθολόγιο πάντα στις μισθολογικές απολαβές μεταξύ των στελεχών της κατηγορίας Α και των στελεχών της κατηγορίας Β, που δεν προκύπτει και από κάποια αλλαγή στην επιχειρησιακή λειτουργία του σώματος. Αυτό μάλιστα έχει επιφέρει και κάποια πρόδειλη απογοήτευση στους συναδέλφους που εμπίπτουν στην κατηγορία Β. Επίσης, έχουμε διαπιστώσει αποκλίσεις μεταξύ των υπηρετούντων στα σώματα ασφαλείας και των υπηρετούντων σε ένοπλες δυνάμεις, παρά το χαρακτήρα και τη δομή του ενιαίου ειδικού μισθολογίου. Τούτων δοθέντων των επισημάσεων, η Ομοσπονδία μας να ζητά, όπως ληφθούν σοβαρά υπόψη και υλοποιηθούν στο συγκεκριμένο νομοσχέδιο, προτάσεις και παρατηρήσεις, στις οποίες θα είμαι λίγο λακωνικός, μιας και έχουμε καταθέσει και το υπόμνημα. Με έχουν καλύψει και σε μεγάλο βαθμό οι προαλλαλήσαντες ομόλογοι μου των Ομοσπονδιών. Θα κάνω μόνο συγκεκριμένες παρατηρήσεις. Επί το άρθρο 20, χρόνος και τρόπος μισθολογικής εξέλιξης, στην παράγραφο 3, να προσθεθούν και όλες οι υπόλοιπες ειδικότητες συναδέλφων ειδικών καθηκόντων, ενδεικτικά αναφέρω τους χημικούς, τους νομικούς και τους οικονομολόγους, και όχι μόνο των αντιστοίχων ιατρών. Στο άρθρο 21 και στο άρθρο 22 θα συμφωνήσω με τους προέδρους των Ομοσπονδιών ότι πρέπει να υπάρχουν αναλογικές αυξήσεις και ειδικά στην κατηγορία Β, ώστε να μην ανοίξει περαιτέρω η ψαλίδα σε σχέση με τους συναδέλφους που είναι στην κατηγορία Α. Στο άρθρο 23, αποδοχές ειδικών κατηγοριών, η πρόταση της Ομοσπονδίας είναι να μην υπάρχει διαχωρισμός στα ποσοστά των δοκίμων πυροσβεστών και δοκίμων αξιωματικών και αυτά να κατηγοριοποιηθούν σε μια συγκεκριμένη κατηγορία, και θα αναφέρω χαρακτηριστικά. Πρώτο έτος με 54%, δεύτερο έτος με 56%, τρίτο έτος με 58% και τέταρτο έτος με 60%. Εξάλλου, με την αποφύτισή τους οι σπουδαστές μας θα έχουν μια διαφορά στο βασικό του μισθό του αξιωματικού με το βασικό μισθό του πυροσβέστη. Οπότε να μην υπάρχει από τώρα αυτή η απόκλιση και να αποτελέσει και ένα κίνητρο για τα νέα παιδιά να προσέλθουν και στη σχολή πυροσβεστών. Θα σταθώ και λίγο στο άρθρο 24, επιδόματα και αποζημιώσεις. Το είπαν και οι συνάδελφοί μου, οι πρόεδροι των Ομοσπονδιών. Το επίδομα ιδιαίτερων συνθηκών και επικινδυνότητας να εξισωθεί πλήρως με αυτό των ενόπλων δυνάμεων. Στην παράγραφο 1Γ, το επίδομα θέση ευθύνης να τροποποιηθεί κατά τη στοιχεία με αυτό των ενόπλων δυνάμεων και πάγια θέση της Ομοσπονδίας μας είναι να αμείβεται η θέση ευθύνης ανεξαρτήτου βαθμού του υπαλλήλου και όχι ο βαθμός αυτού που εκτελείται συγκεκριμένα καθήκοντα. Στην κατηγορία 1εα, η αποζημίωση της εργασίας πέραν του υπερθυμέρου να ανέλθει από 46 ευρώ γύρω στα 60 με 65 ευρώ, είναι μια αύξηση της τάξης του 30%, μιας και ουδέποτε συγκεκριμένη αποζημίωση έχει αυξηθεί από την ημερομηνία καθιέρωσής της. Στην κατηγορία 1σ, στην παράγραφο, στην επέκταση του επιδόματος παραμεθορίου να προσθεθούν αντίστοιχα και τα στελέχη του πυροσβεστικού σώματος που υπηρετούν στη Ροδόπη, στη Δυτική Μακεδονία, στην Κεντρική Μακεδονία, στην Ήπειρο, στην Κέρκυρα και στη Δράμα. Στην κατηγορία, στην παράγραφο 1ΙΑ, η αμοιβόμενη πρόσθετη εργασία για δασικές περιπολίες να ισχύει και για την κατηγορία κινδύνου εκδήλωση πυρκαγιάς 2 και η προσάυξη της αποζημίωσης να ανέλθει από 20% σε 30%. Επίσης, τα 4 ώρα ανά μήνα όπως αυξηθούν σε 6 και συνολικά από 16 να αυξηθούν είτε σε 32, δηλαδή το διπλάσιο, είτε σε 24 μίνιμουμ λόγω και των αποδεδειγμένων αυξημένων εποχικών αναγκών.
Στην παράγραφο 1ΙΒ, αποδεδειγμένη αποσχόληση του προσωπικού του πυροσβεστικού σώματος για συμμετοχή σε μέτρα πυρασφάλειας αθλητικών εκδηλώσεων πρέπει να αμείβεται κατά αντιστοιχεία με το προσωπικό της ελληνικής αστυνομίας. Είναι γεγονός ότι σε όλες τις αθλητικές εκδηλώσεις υπάρχει παρουσία πυροσβεστικών οχημάτων και πυροσβεστικού προσωπικού. Κύριοι Υφυπουργοί, κύριοι Βουλευτές, κύριοι συγητές, το συγκεκριμένο σχέδιο νόμου με την περιγραφή και τη θέσπιση του αναβαθμισμένου μισθολογίου θα πρέπει να κινηθεί προς την κατεύθυνση της οικονομικής βελτίωσης των αλλοπαδοχών, και αυτό πράττει από ό,τι βλέπουμε, καθώς και προς την εξάλληψη υφισταμένων αδικιών προερχόμενες από μισθολόγια παρελθόντων ετών και όχι στη διατήρηση ή δημιουργία νέων στελευλώσεων, οι οποίες και μπορούν να αποφευθούν με την υιοθέτηση των ανωτέρων προτάσεών μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο. Κύριε Πρόεδρε, στην αρχή της ομιλίας μίλησα για θετικό πρόσημο. Είναι μια έκφραση που χρησιμοποιήσαμε και εμείς ως Ομοσπονδία αυτό καθ' αυτό, αλλά και από κοινού με τις ανακοινώσεις μας οι Ομοσπονδίες των Σωμάτων Ασφαλείας. Και το χαρακτηρίζουμε θετικό το πρόσημο γιατί καταρχάς δεν μιλάμε για μειώσεις, άρα λοιπόν μιλάμε για αυξήσεις, είτε αυτές από κάποιους μπορούν να χαρακτηριστούν καλές, μέτριες ή πάρα πολύ καλές. Και είναι γεγονός ότι αυτές οι αυξήσεις, με αυτό το νομοσχέδιο που έρχονται πλέον, είναι μια συνέχεια των περσινών αυξήσεων που υπήρχαν στο ιδιαίτερο σωθηκών, στο επίδομα οικογενειακής παροχής, στην αναγνώριση επιτέλους επικινδυνότητας του επαγγέλματος των ενστόλων, στη μείωση των εισφορών περίθαλψης, αλλά επειδή υπάρχει και από την άλλη πλευρά το τέρας της ακρίβειας και του πληθωρισμού, είναι αλήθεια ότι αυτό το τέρας δεν μας αφήνει να χαρούμε και να απολαύσουμε αυτές τις αυξήσεις. Και επειδή εχθρός του καλού είναι το καλύτερο, κάποιες από τις προτάσεις που έκανε η Ομοσπονδία μας, που είναι πάντα τεκμηριωμένες και λαμβάνοντας υπόψη το δημοσιοοικονομικό χώρο και περιθώριο που υπάρχει, πιστεύει ότι μπορεί να γίνουν κάποιες μικρές, απλές βελτιώσεις, οι οποίες θα βελτιώσουν στην ουσία το οικονομικό επίπεδο των συναδέλφων μας και κατ' επέκταση το κοινωνικό του βιωτικό επίπεδο. Θα φέρω έτσι για παράδειγμα ένα χαρακτηριστικό. Την επέκταση του παραμεθορίου. Κύριε Υφυπουργέ, φανταστείτε έτσι, φέρτε στο μυαλό σας μια εικόνα σε μια περιοχή που επισκέφτηκα πρόσφατα, στις Μουριές, στις Ακριτικές Μουριές στο Κιλκής. Δύο αδέρφια, δύο συγγενείς, δύο γνωστοί τέλος πάντων, ο ένας να είναι αστυνομικός και ο άλλος να είναι πυροσβέστης. Ο μεν αστυνομικός θα πάρει την επέκταση έτσι, του επιδόματος παραμεθορίου, αυτά τα 130 ευρώ, και την ίδια ώρα ο πυροσβέστης, που θα είναι στο ίδιο χωριό, δεν θα παίρνει αυτό το επίδομα. Θεωρούμε λοιπόν ότι, και νομίζω ότι και το επιτελείο της κυβέρνησης, το οικονομικό επιτελείο, αλλά και η ίδια κυβέρνηση έχει αντιληφθεί έτσι αυτή τη διαφοροποίηση και θα γίνουν οι κατάλληλες ενέργειες. Επίσης, για κάτι που δεν το επισημάναμε προηγουμένως οι Ομοσπονδίες εδώ, όταν ένας πυροσβέστης, για παράδειγμα, βγαίνει ημερήσιο περιπολικό, δηλαδή από τις 7.30 το πρωί μέχρι, και αφορά όλα τα σώματα ασφαλείας αυτό, από τις 7.30 το πρωί μέχρι τις 10 το βράδυ, αποζημιώνεται μετά από κάτι μήνες με το ποσό των 9 ευρώ και 9 λεπτών. Όταν σε αυτή τη διάρκεια των 16 ώρων περιπολίας θα πάρει 2 καφεδάκια, 3-4 μπουκαλάκια νερό και ένα σάντουιτς το λιγότερο που μπορεί να αγοράσει, μιλάμε το κόστος και περνάει τα 15 με 20 ευρώ. Φανταστείτε λοιπόν ότι με 9 ευρώ μετά από κάτι μήνες δεν μπορεί να καλύψει το κόστος που έχει χαλάσει έτσι από τη τσέπη του. Πάντως συνεχίζουμε και σαν Ομοσπονδία να χαιρετίζουμε τις θετικές πρωτοβουλίες της κυβέρνησης, που δείχνει ότι έχει αναγνωρίσει το πρόβλημα διαβίωσης και επιβίωσης, αν θέλετε, των υπηρετούντων στα σώματα ασφαλείας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ τον κύριο Λαβράνο.